Ήδη από το προηγούμενο εργαστήριο συναντήσαμε την διαχείριση διακοπών από την πλευρά του μικροελεγκτή ARM Cortex M4 και αυτό το σημείο θα επαναλάβω σύντομα για να συνδέσουμε σήμερα τον κώδικα τον οποίο θα δούμε πώς μπορούμε να μεταφορτώσουμε στο αναπτυξιακό σύστημα Kinetis K70 Tower και να δούμε τη χρήση των διακοπών σε αυτό το σύστημα. Θυμίζω λοιπόν το περιφερειακό κύκλωμα NVIC, το οποίο περιγράψαμε στο τελευταίο εργαστήριο και το οποίο είπαμε ότι ανήκει όχι στο μικροελεγκτή, αλλά στο επεξεργαστικό πυρήνα ARM Cortex M4. Θυμίζω ότι οι καταχωρητές τους οποίους συναντήσαμε έχουν ονόματα που το πρόθεμά τους είναι το όνομα του περιφερειακού κυκλώματος, NVIC, και στη συνέχεια έχουμε τον Interrupt Set Enable Register, ο οποίος ενεργοποιεί, επιτρέπει διακοπές αν σε μία θέση του αποθηκεύσουμε την τιμή 1, ο Interrupt Clear Enable Register, ο οποίος αν γράψουμε σε μία θέση του την τιμή 1, το αντίστοιχο Interrupt απενεργοποιείται, δεν επιτρέπουμε να μας διακόπτει. Υπάρχουν τρεις καταχωρητές οι οποίοι διαχειρίζονται το flag, τις σημαίες που δείχνουν αν έχουν συμβεί διακοπές ή όχι και μπορούμε να τις καθαρίσουμε αυτές τις σημαίες με τη βοήθεια του Interrupt Clear Pending Register, τον οποίο θα χρησιμοποιήσουμε για αυτή τη δουλειά, ενώ αν θέλουμε να ορίσουμε κάποια προτεραιότητα σε ένα συγκεκριμένο Interrupt, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε κάποιον από τους καταχωρητές IPR, Interrupt Priority Registers, των οποίων η δομή είναι αυτή που εξετάσαμε στο προηγούμενο εργαστήριο και είναι αυτή που βλέπετε στην εικόνα. Κάθε IPR καταχωρητής μπορεί να διαχειριστεί μέχρι 4 διακοπές. Έχουμε πει ότι ο ARM Cortex πυρήνας χρησιμοποιεί 8 bit για να αποδώσουμε προτεραιότητες, όμως ο μικροελεγκτής MK70 της Freescale δεν χρησιμοποιεί και τα 8 bit, αλλά μόνο τα 4 πιο σημαντικά. Εφόσον είχαμε αναφέρει ότι υπάρχουν 240 maximum διακοπές που μπορεί να διαχειριστεί ο επεξεργαστικός πυρήνας ARM Cortex M4, αυτό σημαίνει ότι πρέπει να υπάρχουν 60 τέτοιοι IPR καταχωρητές. Οι υπόλοιποι καταχωρητές, τους οποίους ανέφερα προηγουμένως, ονομάζονται non-IPR καταχωρητές, δηλαδή καταχωρητές που δεν σχετίζονται με απόδοση προτεραιότητας. Για να μπορέσουμε να χειριστούμε αυτούς τους καταχωρητές, χρησιμοποιούμε πίνακες σαν το τμήμα αυτό που έχω περιλάβει μέσα στην εκφώνηση, το οποίο μας δείχνει τον αύξον αριθμό μίας διακοπής σε ποιο περιφερειακό έχει αντιστοιχηθεί. Ο αύξον αριθμός της διακοπής, ο αριθμός IRQ δηλαδή, είναι αυτός που βλέπετε σε αυτή τη στήλη. Ανάλογα με τον αύξον αριθμό, ο πίνακας μας δείχνει κατευθείαν ποιος non-IPR καταχωρητής πρέπει να χρησιμοποιηθεί για να επιτρέψουμε διακοπή, για να απαγορεύσουμε διακοπή ή για να διαχειριστούμε τα flags της. Μας λέει λοιπόν, για παράδειγμα, ότι για τον χρονομετρητή FTM0, τον οποίο θα χρησιμοποιήσουμε σήμερα, ο αύξον αριθμός του interrupt, το IRQ δηλαδή, είναι το νούμερο 62, οι non-IPR καταχωρητές πρέπει να έχουν κατάληξη 1 και ο καταχωρητής μέσω του οποίου θα δώσουμε προτεραιότητα, αν θέλουμε, σε αυτή τη διακοπή, είναι ο IPR νούμερο 15. Παρ' όλα αυτά, καθένας από τους 5 αυτούς καταχωρητές, τους non-IPR, διαχειρίζεται 32 διαφορετικά interrupts. Ακόμα δεν ξέρουμε και δεν έχουμε δει πώς επιλέγουμε σε ποια θέση, ποιο bit είναι εκείνο που πρέπει να διαχειριστούμε για να επιτρέψουμε ή να απαγορέψουμε το αντίστοιχο interrupt. Ομοίως, και στην περίπτωση του IPR καταχωρητή δεν έχουμε δει ακόμα ποιο από τα 4 πεδία που έχει κάθε ένας από αυτούς τους καταχωρητές αναφέρεται στη διαχείριση διακοπών λόγω FTM0, το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε. Είχαμε δει λοιπόν ότι υπάρχουν δύο σχέσεις, η σχέση IRQ mod 32,
η οποία χρησιμοποιείται για να μας πει τη θέση μέσα στους non-IPR καταχωρητές που βρίσκεται το bit το οποίο χρειαζόμαστε. Για παράδειγμα, για τον FTM0 το IRQ του είναι 62, μόντιουλο με την τιμή 32, παίρνουμε αποτέλεσμα 30. Άρα, αν θέλουμε να επιτρέψουμε διακοπές λόγω υπερχείλησης του FTM0, πρέπει στη θέση 30 του ISER1 να γράψουμε έναν άσο. Εάν θέλουμε να απαγορεύσουμε διακοπές λόγω υπερχείλησης του FTM0, πρέπει στη θέση 30 του καταχωρητή Interrupt Clear Enable Register 1 πάλι, να γράψουμε πάλι τιμή 1. Πάντα τιμή 1 γράφουμε σε αυτούς τους καταχωρητές. Αν είναι pending, ανεκκρεμεί δηλαδή, η διαχείριση μιας διακοπής λόγω υπερχείλησης του FTM0, τότε θα πάμε στον Interrupt Clear Pending Register 1 στη θέση 30, την οποία θα γράψουμε με τιμή 1. Εάν θέλουμε να αποδώσουμε προτεραιότητα σε αυτού του τύπου τη διακοπή, θα χρησιμοποιήσουμε τη δεύτερη σχέση που βλέπετε εδώ. 62 μόντιουλο 64, το αποτέλεσμα πολλαπλασιάζεται με 8 και προσθέτουμε 4 και βγαίνει το νούμερο 20. Το 20, αν επιστρέψουμε στη δομή του κάθε IPR πίνακα, μας δείχνει ότι πρόκειται για το πεδίο που βρίσκεται μεταξύ της θέσης 20 και 23. Και σε αυτά τα 4 bit μπορούμε ή να γράψουμε 4 μηδενικά, οπότε θα έχουμε τη μέγιστη προτεραιότητα, ή να γράψουμε 4 άσους που θα έχουμε την ελάχιστη προτεραιότητα ή κάποια ενδιάμεση τιμή, ανάλογα με το τι επιθυμούμε. Στο σημείο αυτό μπορούμε να εξετάσουμε τον κώδικα τον οποίο θα χρησιμοποιήσουμε για το σύστημά μας. Καταρχάς, ο κώδικας ξεκινάει με την εντολή, η οποία καθορίζει τα ρολόγια και την οποία έχουμε περιγράψει σε προηγούμενο εργαστήριο. Σε προηγούμενο εργαστήριο, επίσης, έχουμε περιγράψει τη χρήση των καταχωρητών SCGC5, οι οποίοι ρυθμίζουν ποια περιφερειακά θα ενεργοποιηθεί το ρολόι τους, ώστε να μην έχουμε κατανάλωση ισχύως σε περιφερειακά τα οποία δεν πρόκειται να χρησιμοποιηθούν. Εδώ βλέπετε ότι ενεργοποιείται το ρολόι στο port A, στο port D και στον χρονομετρητή FTM0. Στη συνέχεια βλέπετε ότι αρχικοποιούνται οι ακροδέκτες Α11 και Α28 που συνδέονται με τα δύο LED που βλέπετε, όπως επίσης και ο ακροδέκτης D0, του port D δηλαδή, όπου είναι συνδεδεμένος ένας διακόπτης. Και με την επόμενη εντολή, όπως έχουμε ήδη πει, καθορίζεται η κατεύθυνση των ακροδεκτών στους οποίους είναι συνδεδεμένοι ή είναι συνδεδεμένα τα LED. Πρέπει να σας πω ότι, όπως και στο προηγούμενο παράδειγμα που έχουμε δει, αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να προγραμματίσουμε τον χρονομετρητή, ώστε όταν αυτός υπερχειλίζει, τότε να αντιστρέφουμε την κατάσταση ενός LED και με αυτόν τον τρόπο, ανάλογα με τη συχνότητα που θα υπερχειλίζει ο χρονομετρητής, να ρυθμιστεί και το πόσο γρήγορα αναβοσβήνει το LED. Από αυτό καταλαβαίνετε ότι κάποια πράγματα από αυτά που δίνω εδώ είναι περιττά. Για παράδειγμα, δεν υπάρχει λόγος να αρχικοποιούνται και τα δύο LED, αφού μόνο το ένα θα χρησιμοποιήσω. Δεν υπάρχει λόγος να χρησιμοποιείται διακόπτης, αφού δεν μίλησα για διακόπτη για αυτό το σενάριο που είναι το πρώτο που θα εξετάσουμε. Η απάντηση στο γιατί υπάρχουν στις εκφωνήσεις αυτός ο παραπανίσιος κατά μία έννοια κώδικας έχει να κάνει με τις διάφορες παραλλαγές τις οποίες μπορούμε να ελέγξουμε. Εδώ, για παράδειγμα, θα δείτε ότι το δεύτερο παράδειγμα που θα εκτελέσουμε σήμερα χρησιμοποιεί και αυτόν τον διακόπτη, τον οποίο ελέγχει έτσι ώστε να αναβοσβήνει το LED είτε όταν είναι πατημένος ο διακόπτης, είτε όταν δεν είναι πατημένος ο διακόπτης. Και να είναι παγωμένο το LED όταν βρισκόμαστε στην αντίθετη κατάσταση. Από αυτό το σημείο και κάτω, συναντάμε καινούριους καταχωρητές που δεν έχουμε συναντήσει σε προηγούμενα εργαστήρια. Τι παρατηρούμε? Ότι αρχικοποιούνται γράφοντας ένα σε όλες τις θέσεις η Interrupt Clear Pending Register.
Δηλαδή, οι καταχωρητές, οι οποίοι, μέσω των οποίων μπορούμε να καθαρίσουμε τις εκρεμείς διακοπές. Να πούμε όχι, δεν θέλουμε να εξυπηρετήσουμε κάποια πιθανή εκρεμή διακοπή. Μπορούμε να καταλάβουμε από αυτά που είπα πριν ότι κάθε ένας από αυτούς τους τρεις καταχωρητές ελέγχει 32 bit και 32 ουσιαστικά interrupts. Άρα, σύνολο 96 πιθανές εκρεμείς διακοπές καθαρίζω με αυτές τις τρεις εντολές. Θα μπορούσε να αναρωτηθεί κάποιος γιατί 96 και όχι τις 240 που υποστηρίζει το NVIC του ARM Cortex M4. Η απάντηση είναι ότι ναι, μεν ο επεξεργαστικός πυρήνας υποστηρίζει 240 διακοπές, όμως δεν χρησιμοποιούνται όλες αυτές στη συγκεκριμένη υλοποίηση του μικροελεγκτή MK70 FN1M0 της Freescale. Οι περισσότερες και οι πιο πιθανές είναι μέσα στους 96 πρώτους και γι' αυτό αυτές αρχικοποιώ, ώστε για κάθε ενδεχόμενο να μην έχω να αντιμετωπίσω κάποια πιθανή διακοπή από προηγούμενη κατάσταση του συστήματος. Θυμηθείτε ότι τον καταχωρητή FTM0 Mod τον οδηγώ με μία τιμή που είναι εκείνη η μέγιστη η οποία θα φτάσει μέχρι να ξαναυπερχειλήσει ο χρονομετρητής και να αρχίσει μέτρηση από την αρχή. Το FFFF που χρησιμοποιώ εδώ είναι ούτως ή άλλως η μέγιστη τιμή γιατί πρόκειται για 16-μπιτο χρονομετρητή. Την επόμενη εντολή την είχαμε συναντήσει στο τελευταίο παράδειγμα και κάναμε το πεδίο της Clock Select για να επιλέξουμε κατάλληλο ρολόι. Το δεύτερο πεδίο ήταν το PS που αναφέρεται στον Prescaler και θυμηθείτε ότι το νούμερο 7 σημαίνει ότι επιλέγουμε Prescaling 1 προς 2 στην 7η, δηλαδή 1 προς 128, με συγχωρείτε. Τι σημαίνει Prescaler 1 προς 128? Ότι για κάθε 128 παλμούς στην είσοδο βγαίνει ένας παλμός στην έξοδο. Άρα, ουσιαστικά η μέτρηση γίνεται 128 φορές πιο αργά από ότι το ρολόι που χρησιμοποιούμε. Αυτό που δεν είχαμε δει στο προηγούμενο παράδειγμα είναι ότι γίνεται ένα τώρα και το Timer Overflow Interrupt Enable Bit. Αυτό το Interrupt Enable Bit επιτρέπει διακοπές εξαιτίας υπερχείλησης του χρονομετρητή Timer 0 σε επίπεδο μικροελεγκτή. Σε επίπεδο επεξεργαστικού πυρήνα πρέπει επίσης να επιτρέψουμε την ίδια διακοπή. Αυτό γίνεται με την παρακάτω εντολή, η οποία δουλεύει με καταχωρητή του NVISER, Interrupt Set Enable Register, από αυτούς που εξετάσαμε στην αρχή του εργαστηρίου σήμερα. Και μάλιστα γράφουμε έναν άσο σε αυτό τον καταχωρητή στη θέση 30, που είδαμε νωρίτερα πώς υπολογίστηκε το 30, από το IRQ μόντουλο 32, το υπόλοιπο της διαίρεσης του αύξων αριθμού του Interrupt, που ήταν το 62, με την τιμή 32. Το υπόλοιπο είναι το 30 που χρησιμοποιούμε εδώ, σαν θέση την οποία πρέπει να γράψουμε τον άσο. Τι άλλο παρατηρούμε? Ότι στη main, μέσα στην ατέρμονη for πλέον, έχει αφαιρεθεί κάθε τμήμα του κώδικα το οποίο διαχειριζόταν τον έλεγχο του αν έχει γίνει υπερχείληση ή όχι και ανάλογα με το αν είχε γίνει υπερχείληση ή όχι, αναβοσβήναμε το LED. Πού έχει πάει αυτός ο κώδικας τώρα? Αυτός ο κώδικας έχει μεταφερθεί μέσα στην Interrupt Service Routine, δηλαδή στον κώδικα που εκτελείται όταν προκληθεί διακοπή εξαιτίας της υπερχείλησης του χρονομετρητή. Πού δηλώνεται αυτός ο κώδικας? Ας μετακινηθώ μέσα στο Code Warrior, το οποίο βλέπετε ότι έχω φτιάξει ήδη το project. Το project μέσα στο φάκελο Sources έχει τη main, την οποία μόλις σας περιέγραψα, αυτός είναι ο κώδικας που σας περιέγραψα προηγουμένως. Έχει τα αρχεία MCGCC και MCGCH που είχαμε φτιάξει με κάποιο μηχανικό τρόπο σε προηγούμενο εργαστήριο, επομένως δεν επαναλαμβάνω πώς τα δημιουργούμε. Και αυτή τη φορά χρησιμοποιούμε άλλα δύο αρχεία που έχει δημιουργήσει το σύστημά μου και τα οποία φαίνονται αριστερά ότι είναι το Kinetis CCNIT C και το Kinetis CCNIT H, το αντίστοιχο header file. Για να εξετάσουμε λοιπόν τι υπάρχει μέσα στο Kinetis CCNIT C.
Εάν μεταβώ στο κάτω μέρος αυτού του αρχείου, θα δω ότι ορίζεται μία δομή που ουσιαστικά είναι ένας interrupt vector και έχω μιλήσει σχετικά με το τι σημαίνει interrupt vector σε προηγούμενο εργαστήριο. Είναι ένας πίνακας θέσεων, όπου κάθε θέση αντιστοιχίζεται σε μία αιτία διακοπής. Τι αποθηκεύει η θέση αυτή? Αποθηκεύει τη διεύθυνση όπου αρχίζει η αντίστοιχη interrupt service routine για να διαχειριστεί αυτή τη διακοπή. Κατά συνέπεια, βλέπετε ότι σε αυτόν τον πίνακα, τον οποίον αν μεγαλώσω αυτό το frame για να μπορούμε να δούμε αριστερά και τα σχόλια, μπορεί να δείτε ότι από τα σχόλια καταλαβαίνουμε τον αύξον αριθμό της θέσης μέσα στον πίνακα αυτό, αλλά και το με ποια πραγματική διεύθυνση αντιστοιχίζεται αυτό το πράγμα. Για παράδειγμα, βλέπετε ότι όταν πρόκειται να αρχίσει να εκτελείται interrupt service routine τύπου interrupt ή non-maskable interrupt, μόλις προκληθεί μια τέτοια διακοπή, το σύστημα μεταβαίνει στην διεύθυνση 8, από όπου αντλεί την διεύθυνση αυτής εδώ της ρουτίνας. Αυτό βέβαια γίνεται αυτόματα από τη γλώσσα C. Στη γλώσσα C εμείς απλά ορίζουμε το όνομα της interrupt service ρουτίνας και ο compiler μόνος του το όνομα αυτό το έχει συνδέσει με μία διεύθυνση που βέβαια δεν είναι η διεύθυνση 8, είναι μια άλλη διεύθυνση που αποθηκεύεται στη διεύθυνση 8 και σε αυτήν τη διεύθυνση ξεκινάει ο κώδικας της αντίστοιχης interrupt service ρουτίνας. Για όσα interrupt δεν χρησιμοποιούνται, ο πίνακας χρησιμοποιεί αυτό το όνομα unassigned ISR, μη αντιστοιχισμένο interrupt service routine δηλαδή. Εμείς, εάν χρειαζόμαστε interrupt για κάποια αιτία, πρέπει να βρούμε την αντίστοιχη θέση του πίνακα του interrupt vector. Για το συγκεκριμένο παράδειγμα, αν συμβουλευτούμε τον πίνακα που εξετάζαμε νωρίτερα και βλέπετε τώρα στην οθόνη σας, υπάρχει το νούμερο κάτω από τη στήλη vector, το οποίο μας δείχνει ακριβώς σε ποια θέση του πίνακα πρέπει να πάμε για να ορίσουμε την interrupt service routine. Και εδώ αυτή η θέση είναι το νούμερο 78. Έτσι λοιπόν, στην θέση 78 μεταβαίνουμε και όπως βλέπετε στη θέση 78 έχουμε σβήσει το όνομα unassigned ISR και το έχουμε αντικαταστήσει με τη λέξη FTM0ISR, που είναι ένα όνομα που μας δίνει να καταλάβουμε ότι πρόκειται για interrupt service routine που αφορά το χρονομετρητή FTM0. Και πάλι σε αυτό το σημείο έχουμε ορίσει το όνομα της interrupt service routine, όχι όμως τον κώδικά της. Ο κώδικας της interrupt service routine πρέπει και αυτός να οριστεί μέσα στο ίδιο αρχείο, το kinetis c-init-c. Μεταβαίνω λοιπόν παραπάνω, εκεί όπου έχουν οριστεί και άλλες interrupt service routines, έστω και αν δεν έχει μπει κώδικας και είναι μόνο ο σκελετός τους. Εδώ λοιπόν πιο πάνω είναι το σημείο όπου έχω αντιγράψει τον κώδικα της interrupt service routine. Στην πλειοψηφία τους οι εντολές είναι οι ίδιες με αυτές που είχαμε βρει μέσα στην ατέρμονη for σε προηγούμενη εργαστηριακή άσκηση. Ελέγχουμε απλά αν μέσω της σημαίας του timer overflow έχει προκληθεί interrupt εξαιτίας υπερχείλησης του χρονομετρητή. Εάν έχει συμβεί, αντιστρέφουμε την κατάσταση του LED, μηδενίζουμε το flag και απλά οι τελευταίες δύο εντολές επιβεβαιώνουν ότι σίγουρα συνεχίζουν να είναι ενεργοποιημένα τα interrupts, ώστε να μπορούμε να δεχτούμε και άλλη διακοπή για τον ίδιο λόγο. Μπορούμε να προχωρήσουμε σε μετάφραση του κώδικα αυτού, αφού προηγουμένως πω ότι το όνομα της interrupt service routine αυτής πρέπει να το δηλώσω και στο header file, το kinetis c-init-h, όπως βλέπετε σε κάποιο σημείο μέσα στο αρχείο αυτό. Ας δοκιμάσουμε λοιπόν τώρα να μεταφράσουμε τον κώδικά μας για να μεταφορτώσουμε και να δούμε πώς εκτελείται το σύστημα στο αναπτυξιακό σύστημα.
δεξί πλήκτρο του ποντικού πάνω στο όνομα του project και επιλέγουμε Build Project. Η μετάφραση ολοκληρώθηκε χωρίς σφάλματα και τώρα θα μεταφορτώσουμε στο αναπτυξιακό σύστημα τον κώδικα αυτό. Debug as Code Warrior. Παρατηρούμε ότι ολοκληρώθηκε η μεταφόρτωση του κώδικα και βρισκόμαστε στην πρώτη εντολή της main. Πολύ απλά μπορώ να επιλέξω Resume και παρατηρείτε τώρα ότι στο αναπτυξιακό σύστημα το LED αναβοσβήνει. Θα διακόψω προσωρινά την εκτέλεση του προγράμματος για να βεβαιωθώ ότι πράγματι το σύστημα μπαίνει μέσα στην Interrupt Service Routine. Θα δούμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο ότι αν μεταβώ για παράδειγμα στο Kinetis CCNIT αρχείο όπου έχει οριστεί ο κώδικας της Interrupt Service Routine και για παράδειγμα πάω στην πρώτη εντολή και βάλω τον κέρσορα, μπορώ από το μενού Run να επιλέξω Run to Line. Αυτό σημαίνει εκτέλεσε κώδικα και σταμάτα μέχρι το σημείο που βρίσκεται ο κέρσορας. Να το λοιπόν το σημείο αυτό. Παρατηρήστε ότι σε αυτό εδώ το σημείο δεν ανάβει το LED, ενώ πριν καν εξετάσω μέσω της if το αν το timer overflow flag είναι 1, μπορώ από άλλο σημείο να ανιχνεύσω αν πράγματι το αντίστοιχο flag στον καταχωρητή SC του FTM0 είναι 1. Στο frame ψηλά στο σημείο το οποίο βρίσκεται το ποντίκι υπάρχει μία λίστα με ονόματα περιφερειακών κυκλωμάτων. Εδώ, αν διατρέξω παρακάτω, θα βρω το περιφερειακό κύκλωμα το οποίο ασχολούμαι σήμερα, που είναι το Flex Timer Module 0. Και αν ανοίξω αυτό το αρχείο, συναντώ τον καταχωρητή FTM0SC, μέσα στον οποίο θα ψάξω να βρω αν το πεδίο Timer Overflow είναι 1. Πώς μπορώ να τον ελέγξω αυτόν τον καταχωρητή? Εάν τον μαρκάρω, δημιουργείται ένα πλαίσιο ακριβώς κάτω από το σημείο που είμαι, όπου η 16αδική τιμή του FTM0SC αναλύεται στο διαδικό και μάλιστα όχι μόνο στο διαδικό, αλλά μας δίνεται ένδειξη και κάθε ένα από τα επιμέρους πεδία τι τιμή έχει. Για παράδειγμα, βλέπετε σε αυτό εδώ το σημείο ότι κάτω από το description εμφανίζονται κάθε ένα από τα πεδία. Και να το timer overflow πεδίο, το οποίο θα ελέγξω με την επόμενη if εντολή. Αυτό λοιπόν βλέπω ότι από αυτό το σημείο έχει την τιμή 1. Μετά λοιπόν από αυτόν τον έλεγχο παρατηρήστε ότι αν εκτελέσω βηματικά την επόμενη εντολή, την μεθεπόμενη εντολή, δηλαδή αυτήν που πρόκειται να εκτελέσω τώρα, θα γίνει ο έλεγχος που θα βρει πράγματι το timer overflow 1 και θα μπει μέσα στην if. Να το, μπήκε πράγματι μέσα στην if. Αυτή η εντολή όταν εκτελεστεί θα ανάψει το LED, παρατηρήστε ότι άναψε το LED και άρα αν πατήσω resume θα δείτε ότι συνεχίζει να αναβοσβήνει όπως και πρώτα. Λοιπόν, η παραλλαγή που θα κάνουμε τώρα στον κώδικα, αφού τερματίσουμε το σύστημα, είναι να λάβουμε υπόψη και τον διακόπτη, τον οποίο έχουμε αρχικοποιήσει, όπως σας είπα νωρίτερα, στον κύριο κώδικα. Ο έλεγχος μπορεί να γίνει απλά στο σημείο που ελέγχουμε αν έγινε υπερχείληση. Αν στο ίδιο σημείο, λοιπόν, προσθέσουμε μία συνθήκη ακόμα, που δείχνει ότι στο GPIO D και στον καταχωρητή PDIR, το πρώτο bit
είναι 1. Θυμηθείτε ότι ο PDIR είναι ο καταχωρητής Port Data Input Register, τον οποίον διαβάζουμε όταν θέλουμε να μάθουμε την στάθμη των ακροδεκτών εισόδου και κάνοντας end με την τιμή 1, ουσιαστικά ελέγχουμε αν είναι 1 το bit νούμερο 0 του καταχωρητή αυτού. Γιατί το bit νούμερο 0 και όχι κάποιο άλλο? Γιατί όπως θα δείτε στη main, αυτό που είχαμε κοιτάξει στην αρχή, ο διακόπτης βρίσκεται στο D0, δηλαδή βρίσκεται στο port D και στον ακροδέκτη νούμερο 0. Γι' αυτό το λόγο ο έλεγχος γίνεται όπως τον προσθέσαμε μέσα στην interrupt service routine. Εδώ χρειάζεται να κλείσει ακόμα μία παρένθεση. Μπορεί να φανταστείτε ότι αν, για παράδειγμα, βρίσκονταν ο κώδικας στο port D, αλλά στον ακροδέκτη νούμερο 15, τότε το 1 που έχουμε σαν μάσκα εδώ στην πράξη end, θα έπρεπε να ολιστήσει 15 θέσεις αριστερά. Μετά λοιπόν από αυτή τη μικρή αλλαγή, προχωρούμε σε μετάφραση πάλι του κώδικα. Έχει ολοκληρωθεί η μετάφραση και μπορούμε να προχωρήσουμε σε μεταφόρτωση στο αναπτυξιακό σύστημα. Και τώρα μπορούμε να εκτελέσουμε τον κώδικα. Τι παρατηρούμε? Ότι το LED ανάβει και σβήνει. Άρα αυτό σημαίνει ότι για να αναβοσβήνει το LED, ο διακόπτης, παρότι δεν είναι πατημένος, επιστρέφει τιμή 1 όταν δεν είναι πατημένος. Θα αλλάξει κατάσταση, δηλαδή θα σταματήσει να αναβοσβήνει το LED όταν πατήσω τον συγκεκριμένο διακόπτη. Ο συγκεκριμένος διακόπτης είναι ο δεύτερος. Παρατηρήστε ότι όσο τον κρατάω πατημένο, έχει παγώσει το LED. Όταν τον αφήσω, συνεχίζει να αναβοσβήνει. Ξαναπατάω, πάγωσε στην τελευταία κατάσταση 1. Πάλι στην 1. Αυτή τη φορά πάγωσε στη 0. Και άρα, και για να τελειώσουμε συνδυάζοντας αυτό που μόλις είδαμε με την περίπτωση της συνδεσμολογίας διακοπτών, θα ήθελα να πω το εξής. Τις συνδεσμολογίες διακοπτών με pull-up και pull-down αντιστάσεις. Αυτή η συνδεσμολογία διακόπτη χρησιμοποιεί pull-up αντίσταση. Αυτή η συνδεσμολογία διακόπτη, αυτή η συνδεσμολογία διακόπτη χρησιμοποιεί pull-down αντίσταση. Παρατηρήστε ότι με pull-up αντίσταση, όταν είναι ανοιχτός ο διακόπτης, είναι σαν να μην υπάρχει μονοπάτι προς τη γη, επομένως τότε έχουμε 1, και όταν είναι κλειστός, δηλαδή όταν τον πατάμε, έχουμε σύνδεση με τη γη, οπότε έχουμε 0. Άρα, διακόπτης με pull-up αντίσταση φαίνεται ότι χρησιμοποιείται και στο συγκεκριμένο παράδειγμα. Και αυτό δεν είναι κάτι που μπορούμε απλά να το υποψιαστούμε εκ του αποτελέσματος. Το έχουμε ήδη συναντήσει σε προηγούμενο εργαστήριο, όπου εμείς επιλέξαμε εσωτερική pull-up αντίσταση για να μην έχουμε πολλά εξαρτήματα εξωτερικά. Άρα με αυτόν τον τρόπο εξετάσαμε σήμερα και τη χρήση διακοπών με χρονομετρητή για να επαναλάβουμε το απλό πείραμα του πώς μπορούμε να κάνουμε με τη βοήθεια χρονομετρητή να αναβοσβήνει ένα LED κάθε φορά που υπερχειλίζει ο χρονομετρητής.